Γεια σου αστέρια! Εδώ είμαστε ξανά με αυτή τη φορά μια αρκετά παρατηρητική βιντεομηνυματική. Σε εμάς εργάζονται ακόμα και 138 διαφορετικές εθνικότητες. Δυστυχώς, όχι όλοι μιλούν πολύ καλά ή ακόμα και καθόλου ολλανδικά. Και θέλουμε να παραδώσουμε αυτό το μήνυμα σε κάθε μητρική γλώσσα. Και γι' αυτό έχουμε φτιάξει δεκάδες εκδόσεις αυτού του βίντεο. Χρησιμοποιούμε τεχνητή νοημοσύνη για να το κάνουμε διαφορετικά και καλύτερα. Καθώς πλησιάζουμε στο τέλος του έτους, θέλουμε απόλυτα να εκφράσουμε την εκτίμησή μας για την εργασία που κάνετε καθημερινά. Η προσπάθεια και η αφοσίωσή σας ως οικιακή βοηθή είναι ανεκτήμητη για εμάς και φυσικά για τους πελάτες σας. Γι' αυτό ευγνώμονες για την εργασία που προσφέρετε καθημερινά. Για να εκφράσουμε την εκτίμησή μας, έχουμε προετοιμάσει ένα δώρο για καθέναν από εσάς ως ένα σύμβολο αναγνώρισης. Ελπίζουμε επίσης ότι αυτό είναι πολύ διασκεδαστικό για καθέναν από εσάς. Είναι μια αίσθηση αρώματος από το ατελιέ Riboul. Αυτό το δώρο αντιπροσωπεύει όχι μόνο την ευγνωμοσύνη που έχουμε για εσάς, αλλά και τη σημασία που δίνουμε σε καθέναν από εσάς μέσα στον οργανισμό μας. Ναι, και αυτό δεν τελειώνει εκεί. Έχουμε ακόμα μια δεύτερη σημαντική ανακοίνωση. Χάρη στην προσωρινή κυβερνητική ενίσχυση, μπορούμε να σας προσφέρουμε ένα επίδομα. Το επίδομα αγοραστικής ικανότητας είναι αναγνώριση του ρόλου σας ως βοηθού νοικοκυριού στην κοινωνία και σε εμάς. Ο κρατικός φορέας έχει καθορίσει το βαθμό με τον οποίο αυτό μπορεί να επιστραφεί στους εργαζομένους και είμαι πολύ χαρούμενος να ανακοινώσω ότι διατηρούμε το μέγιστο ποσό για εσάς. Αυτό το μπόνους θα εμφανιστεί σύντομα μέσα σε λίγες ημέρες στην κάρτα Edenred σας και θα συνδέεται με τις ώρες που εργαστήκατε για την εταιρεία. Έτσι, η ασφάλεια θα διαφέρει από άτομο σε άτομο και θα λαμβάνετε κάθε email με το ακριβές ποσό που αντιστοιχεί σε εσάς. Το μέγιστο καθαρό ποσό που μπορείτε να λάβετε είναι 250 ευρώ, 150 ευρώ. Wow! Οι ακριβείς λεπτομέρειες θα ακολουθήσουν φυσικά, αλλά θέλαμε να σας φέρουμε αυτά τα θετικά νέα. Με τις γιορτές και την προοπτική, ελπίζουμε ότι αυτό το μπόνους θα έρθει πραγματικά σε βοήθεια. Σας ευχόμαστε ευχάριστες γιορτές και πολλή διασκέδαση με αυτό το δίκαιο μπόνους.